κάνει τόσα για μένα. Φροντίζει, προσπαθεί να μάθω χίλια πράγματα. Με παρακολουθεί. Πρόσεχε να μην πέσω, να μην τραυματιστώ, να φάω το φαΐ μου ξένια στον αγελό. Γι' αυτό μετά τους φίλους για την τραμπόλα μου, μετά το διάλειμμα μου και πριν τον κόλλο μου, το δάσκαλο λατρεύω και τη δασκάλα μου. Γι' αυτό μετά τους φίλους για την τραμπόλα μου, μετά το διάλειμμα μου και πριν τον κόλλο μου, το δάσκαλο λατρεύω και τη δασκάλα μου. Δάσκαλε, εσύ δεν μας είπες τη γνώμη σου. Τι προτιμάς, δάσκαλο ή δασκάλα? Εμένα βέβαια δεν μου πέφτει λόγος, αλλά να σαν μεγαλύτερος και παλιός δάσκαλος βεβαίως. Μα γιατί λέει κάθε φορά το ίδιο πριν ξεκινήσει? Παίρνει φόρα, κάνε πιο κοίμησε πατήσει. Έχω τη γνώμη. Να δούμε αν θα έχω εγώ την υπομονή. Έχω τη γνώμη, λέγω, αυτός μέχρι να τελειώσει τον πρόλογο θα έχει χτυπήσει κουδούνι για διάλειμμα. Ότι δεν έχει καμιά σημασία. Και έκανες όλο αυτό τον πρόλογο για να μας πεις ότι δεν έχει καμιά σημασία? Το θέμα είναι ο άνθρωπος και η αγάπη. Ουχ, σε λάθος ομιλία ήρθαμε. Αν αγαπάς τα παιδιά, αν είσαι άνθρωπος που έχει υπομονή, κατανόηση και δεν ανακυκλώνεσαι, ευκαιρία είναι, πες και δυο λογάκια σχετικά. Αν τέλος πάντων έχεις γεννηθεί δάσκαλος, δεν μπορείς να γίνεις δασκάλα. Και το αντίθετο βέβαια. Γάιδαρε, είσαι μεγάλος. Πονεμένος είμαι, αλλά οι δυο μας θα ανοίξουμε καινούριους δρόμους. Ας ανοίξουμε το παράθυρο και τα ξαναλέμε.